Όταν σε αντικρισά έπαθα ζημιά, έρωτας που λένε με την πρώτη τη ματιά. Όταν σε αντικρισά έπαθα ζημιά, έρωτας που λένε με την πρώτη τη ματιά. Τώρα εγώ να ζήσω πλέον μόνη δεν μπορώ. Έλα, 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 βρε τρελό μωρό. Έλα, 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 βρε τρελό μωρό. Έλα ψυχή μου, έλα ζωή μου, έλα ψυχή μου, έλα ζωή μου. Έλα μην το ψάχνεις και πολύ, ένα παραμύθι είναι η ζωή. Έλα ψυχή μου, έλα ζωή μου, έλα ψυχή μου, έλα ζωή μου. Έλα μην το ψάχνεις και πολύ, ένα παραμύθι είναι η ζωή. Αχ, καλησπέρα, ένα παραμύθι είναι η ζωή. Άλλοτε καλό, άλλοτε μέτριο, άλλοτε κακό. Εμείς πάμε στα καλά πάντα. Είμαστε εδώ η εκπομπή μας Αγάπη Μόνο, η οποία θα τελειώσει τέλη Ιουνίου. Ξεκινάμε με το κορίτσι μας, Φόφη Κωνσταντινίδου. Πράσινο μάτι και ξανθό μαλλί, μικρή στο μάτι, μεγάλη στο γυαλί. Σε ξένους ώμους το κεφάλι σου ακουμπάς, μα την αγάπη στα τραγούδια μου ζητάς. Από θαυμάστρια, παρουσιάστρια, από θαυμάστρια, παρουσιάστρια. Ένας ίσον ένας, δύο ίσον 11. Καλησπέρα σας! Εδώ είμαστε που και σήμερα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να χαμογελάτε και να περάσετε καλά το βράδυ σας μαζί μας. Σύστησε το κορίτσι. Έχω και την Πιγιονσέ. Ναι. Η Πιγιονσέ είναι παιδάκι μου. Έχω πολλά παιδάκια, αυτό είναι το... έχω και πιο μικρό από αυτό, αλλά τέλος πάντων. Το είναι το αγαπημένο. βρεις. Βασικά έχει περίοδο και την έχω μαζί μου, μήπως και μου την πηδήσουνε, γιατί αυτό δεν είναι. Τώρα μέχρι να κάνουμε τη στήρωση, το παίρνει η μαμά μαζί. Καλά, ας κάνει ένα μωράκι, τι πειράζει. Δεν μπορεί να κάνει μωράκι, Να είναι δώσει πάρα και πολύ εμένα μικρή. ένα. Είναι πάρα πολύ μικρός σου. Έχω λίγα εγώ, έχω 4 γάτες και 3 σκυλιά, 7. Αυτά ας τα κάνω συνήθως 8. πεθαίνουν όταν είναι τόσο μικρός, όμως δεν κάνει που είναι απαγορευτικό. Μάλιστα. Να κάνουμε. Λοιπόν, ξεκινάει η εκπομπή μας σήμερα. Θέλουμε να ξεκινήσουμε με ένα καινούργιο μας χορηγό. Παρακαλώ να μπουν τα τηλέφωνα εκεί. Δικηγορικά γραφεία Νικολάου Απέρη, ο οποίος βρίσκεται στην Αριστοτέλους 145-147. Αναλαμβάνει κόκκινα δάνεια, χρέη, ό,τι έχει σχέση με αστικό. Μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο γραμματείας, είναι αυτό, και τα άλλα τα τηλέφωνα θα τα δείτε. Πώς? Διαζύγια. Ναι, καλέ. Τα διαζύγια τώρα βγαίνουν, ξέρεις, σε 20 μέρες να Και σε σένα δωρεάν, θες να χωρίσεις? Όχι, εγώ δεν θα χωρίσω ποτέ. Και τι σε νοιάζει τότε? Ρωτάω για τους τηλεθεατές μας, γιατί τώρα με το καινούριο πάνε στο δικηγόρο και μέσα το πολύ σε ένα μήνα έχουν διαζύγιο. Δεν περιμένουν πια. Εγώ θα χωρίσω όταν θέλει ο άντρας μου. Εγώ ή άμα βρω άλλο να παντρευτώ. Και άμα δεν θέλει μετά, πάλι το παίρνεις όμως 20 μέρες. Τον έχω πάρει. Λοιπόν, πάρτε τηλέφωνο εκεί, τηλέφωνο γραμματείας που λέει 6945 31 21 13. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάμε λίγο Darwin, ο χορηγός μας. Ακτίθεμε στο Κλέους 340 στην Πειραϊκή, που εκεί περνάμε υπέροχα, ένα μαγαζί που ξεκινάει από το πρωί και τα λοιπά, στο βράδυ, Κυριακή κάνει πάρτι. Δώσε Darwin. Πολύ πάμε. ωραίο φαγητό, πολύ ωραίο, να τα λέμε και αυτά για μεσημέρι και βράδυ. Ωραία θέα.
Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στο Ντάρβιν, ένα πολυχώρο ο οποίος είναι αξεπέραστος, μοναδικός και ελάτε να το διαπιστώσετε μόνοι σας με μια υπέροχη θέα. Δείξτε λίγο εδώ. Αυτό βλέπετε ακριβώς απέναντι τη θάλασσα, που όλη η ζωή μας είναι μια θάλασσα. Ναι. Λοιπόν, στο Ντάρβιν λοιπόν είναι ένας πολυχώρος, ο οποίος έχει ιδιοκτήτρια την κυρία Πιλίνη Κατερίνα. Καλησπέρα Κατερίνα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Αυτός ο χώρος έγινε με αγάπη από σένα. Ναι. Για πες μου 2 λόγια. Έγινε με πολύ αγάπη, καθώς είμαι από τον Πειραιά, έχω μεγαλώσει στην περιοχή αυτή. Λατρεύω τον τόπο μου και θεώρησα ότι πρέπει να δημιουργήσω κάτι επαγγελματικά, να ασχοληθώ με κάτι εδώ. Το μαγαζί αυτό ήταν ένα όνειρο πολλών χρόνων. Ευελπιστώ να πληρώ τις προδιαγραφές. Τις πληρείς. Έχεις ρέστοραν. Έχω ρέστοραν. Καφέ. Κοκτέιλ. Χαρά. Πολύ. Αγάπη. Ωραίο αγάπη. κόσμο. Ναι. Και επώνυμους πολλούς που έρχονται. Πολύ. Και όλος ο κόσμος ο απλός. Και είναι όλοι μια παρέα τελικά. Είμαστε όλοι μια παρέα, περνάμε τέλεια. Ειδικά τις Κυριακές γίνεται το αξεπέραστο στο μαγαζί. Έρχονται πολλοί φίλοι, πολύ γνωστοί και άγνωστοι. Δημιουργούμε ένα πάρτι απίστευτο, περνάμε όλοι υπέροχα. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα, θα περάσουμε τέλεια. Και εγώ το συνιστώ ανεπιφύλακτα, γιατί ένα είναι το όνομα στην Πειραϊκή, Ντάρβιν. Εδώ έχουμε και σεφ και γκουρμέ και ποτά και καφέδες και τρελά. Και κοκτέιλ βέβαια. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Όταν σε αντικρισά έπαθα ζημιά. Έρωτας που λένε με την πρώτη τη ματιά. Έτσι. Λοιπόν, ο Δαρβίνος είναι, από αυτόν είναι πνεύστη το όνομα, Ντάρβιν κτλ. Όπως είπαμε, κτήθαμε στο Κλέους 340. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ και την Κατερίνα μας και τον σύζυγό της και όλα τα παιδιά εκεί, τα οποία είναι ευγενέστατα. Συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας και πάμε στην ενότητα Καλοί μου άνθρωποι. Πάμε και τα λέμε. Καλοί μου άνθρωποι. Σ' αγαπώ κι ούτε που ξέρω τι θα πει εγωισμός στον ερωτά μου. Είμαι ένας άνθρωπος απλός, γιατί αγαπάω και πιστεύω στην καρδιά μου. Σ' αγαπώ, τι άλλο θέλω, είσαι απλός και αληθινός, είσαι ένας άλλος. Είσαι στη σκέψη μου το φως, είσαι ο πιο γλυκός καημός, είσαι ο μεγάλος. Σ' αγαπώ, ο έρχομός σου είναι η καινούρια μας ζωή. Σ' αγαπώ, ο έρχομός σου είναι η μεγάλη μας στιγμή. Είναι η μεγάλη, πιο μεγάλη. Σ' αγαπώ, θα σε για πάντα ο τελευταίος μου σταθμός, κι ούτε μπορεί να γίνει τώρα πια αλλιώς. Θα μ' αγαπάς, θα σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ,
σε για πάντα ο τελευταίος μου σταθμός κι ούτε μπορεί να γίνει τώρα πια, αλλιώς θα μ' αγαπάς, θα σ' αγαπώ. Σήμερα λοιπόν στο Καλοί με άνθρωποι είναι η Κυριακή Παπαδοπούλου, γνωστή μας ως Μαρινέλα. Πολύ μεγάλη τραγουδίστρια, πολύ μεγάλη προσωπικότητα. Το 16 έκλεισε 60 χρόνια στη δουλειά. Είναι από το 56 και στο χώρο, τον καλλιτεχνικό. Τεράστιες φωνητικές και ερμηνευτικές ικανότητες. Δεν νομίζω ότι μπορεί να την αμφισβητήσει κανείς τη Μαρινέλα. Λοιπόν, η Μαρινέλα ξεκίνησε με τον Στέλιο Καζαντζίδη ως γνωστό. Ήταν παντρεμένη από το 64 είναι Θεσσαλονικιά. Ναι, είναι Θεσσαλονικιά. Και μετά άνοιξε τα φτερά της. 84 πήγε... χρονών, 19 Μαΐου του 38 λοιπόν, γεννημένη. Και πήγε στο Παρίσι, όπου έμαθε κινησιολογία. Αυτά όλα που κάνει, ναι, τα έμαθε εκεί. Και έγινε μία show woman, είναι η πρώτη που σήκωσε τις τραγουδίστριες από την καρέκλα. Γιατί όλες καθόταν και τραγουδούσαν καρεκλάτο. Ήταν η πρώτη λοιπόν που σηκώθηκε όρθια και είναι η μοναδική καλλιτέχνηδα με την οποία δεν έχει ασχοληθεί ποτέ ο τύπος, ιδιαίτερα ποτέ, γιατί είχε κάνει και ένα παιδί σε δύσκολη εποχή μόνη της, την Τζορτζίνα. Λοιπόν, την Τζορτζίνα, να τη χαίρετε, και είναι μια καλλιτέχνηδα την οποία όταν τη βλέπεις σε εκνευρίζει τελειότητά της. Λες μα δεν θα κάνει λάθος, μα δεν, ποτέ. Πάμε, Μαρινέλα. Καλοί μου άνθρωποι. Σπουδαίοι άνθρωποι, αλλά η μοναξιά τους παγώνει. Πηγαίνουνε στο σίνεμα για να μην νιώθουνε. Σπουδαίοι άνθρωποι, αλλά η μοναξιά τους παγώνει. Πηγαίνουνε στο σίνεμα για να μην νιώθουνε μόνοι. Μα εγώ εσένα και εσύ εμένα κι είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Μα εγώ εσένα και εσύ εμένα δυο που αγαπιούνται είναι πολύ. Μα εγώ εσένα και εσύ εμένα κι είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Μα εγώ εσένα και εσύ εμένα δυο που αγαπιούνται είναι πολύ. Θόρυβοι φώτα φωνές και μες στα γέλια το χιόνι, τηλέφωνα και συντροφιές για να μην νιώθουνε μόνοι. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα κι είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Μα εγώ εσένα και εσύ εμένα δυο που αγαπιούνται είναι πολύ. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα κι είναι η αγάπη μας χρυσό πουλί. Μα εγώ έχω εσένα και εσύ εμένα δυο που αγαπιούνται είναι πολύ. Ποτέ δεν συμφώνησα με το ουδής αναντικατάστατος. Είναι κάποιοι άνθρωποι που είναι αναντικατάστατοι, που δεν ξαναγεννιούνται, που είναι μία φορά. Και αυτή είναι η Μαρινέλα. Δεν θα ξαναγίνει η Μαρινέλα, οπότε δεν θα ξαναγίνει Καζαντζίδης, δεν θα ξαναγίνει Βοσκόπουλος, δεν θα ξαναγίνει Μητροπάνος. Είναι μία φορά κάποιες κατηγορίες. Μία φορά. Να πω, ήταν και με τον Βοσκόπουλο φυσικά παντρεμένη από το 1973 ως το 1981. Ήταν αρκετά χρόνια παντρεμένη με τον Τόλι. Ναι, και να πω και εγώ ότι ο Τόλις ήταν και είναι η αδυναμία μου. Δεν τον ξεχνάω ποτέ, τον αγαπώ, τον λατρεύω. Πιάνει όλες τις χορδές ευαίσθητες της ψυχής μου, ναι. Και θα έχουμε σαφώς ένα αφιέρωμα στον Τόλι μας,
ο οποίος η κάθε του λέξη ήταν τόσο πολύ εκφραστική, δηλαδή σ' άγγιζε. Βοσκόπουλος, ο ένας, ο μοναδικός. Καλή Ανάσταση να έχει. Πάμε! Άνθρωποι! Πώς βρέθηκε αυτός εδώ και με λεφτά μάλιστα? Ζωγραφίζει ανεμόμυλους και τους πουλάει στους τουρίστες. Έλα μαέστρο, παίξε ένα τσακπίρικο να χορέψει το κορίτσι μου! Έλα! Ζωγραφισμένα στο χαρτί τα λόγια σου κρατάω. Ζωγραφισμένα στην καρδιά τα μάτια π' αγαπάω, τα μάτια π' αγαπάω. Σαν βασιλικός θα αφήσει το λουλούδι μου, έλα νύχτα για να ακούσεις το τραγούδι μου, έλα νύχτα για να ακούσεις το τραγούδι μου. Κρεμούλες, αυτός δεν ήταν που γύρισε με το ψηλό τακουνάκι? Ναι. Αγοράκι, Τι θέλεις? μπορείς να μου πεις τι φρούτα βγάζει καλαμάτα? Μουζουμουλά! Ζωγραφισμένα στο χαρτί παράπονα θα στείλω και της αγάπης το καημό σε κεντυμένο φύλλο, σε κεντυμένο φύλλο. Σαν βασιλικός θα αφήσει το λουλούδι μου, έλα νύχτα για να ακούσεις το τραγούδι μου, έλα νύχτα για να ακούσεις το τραγούδι μου. Βασιλικός θα αφήσει το λουλούδι μου, έλα νύχτα για να ακούσεις το τραγούδι μου, έλα νύχτα για να ακούσεις το τραγούδι μου. Μαρινέλα. Ανεπανάληπτη και η Μαρινέλα. Ναι. Τι να πούμε, δεν μπορούμε, είμαστε τόσο μικρές μπροστά στη Μαρινέλα και σε όλους αυτούς τους καλλιτέχνες τεράστιους που βγάζουμε. Εντάξει, πραγματικά αγάπη μόνο. Αγάπη μόνο. Ευχαριστούμε για όλα όσα μας έχεις προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Δεν μου λες Eurovision, είδες? Ναι, να πω ακόμα κάτι, να τη βλέπουν οι νεότερες που νομίζουν ότι είναι Μαρινέλες και να παίρνουν μαθήματα. Και εγώ γι' αυτό με αγάπη το λέω, δεν το λέω με κακία. Συγγνώμη κιόλας που μου ανεβάζουν τη μύτη και περιπατάνε. Θα πέσεις μωρή, πρόσεξε, φοράς και τα κούνια. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε στη Eurovision. Είδες Eurovision? Όχι. Όχι. Δεν βλέπω. Η αλήθεια είναι ότι δεν είδα ούτε κι εγώ. Βασικά, γίναν όλα λάθος φέτος. Το προσπαθήσαν πάρα πολύ από στην την ανάθεση της ΣΕΡΤ κατευθείαν στο γιο του κυρίου Βερνίκου, το αγοράκι, το καημένο που το φυγαδεύσανε μετά, πήγαν το λιτζάρι ο κόσμος. Τι έφταιγε κι αυτό? Ακριβώς. 16χρονο. Το παιδί δεν φταίει σαφώς. Ποτέ. Και το παιδί έχει πάρα πολύ καλά στοιχεία φωνητικά, ναι, αλλά για να τραγουδήσει στην παρέα του, για να κάνει ένα live σε μια καφετέρια. Δεν ήταν για να μας εκπροσωπήσει αυτή τη στιγμή. Απαγορευτική ηλικία του, πολύ μικρός. Λοιπόν, δηλαδή αυτό ήταν τραγικό, γιατί το παιδί αυτό, κατ' εμέ, του κάναν κακό στην ψυχή. Πάρα πολύ κακό του κάναν. Έτσι. Εννοείται. Του κάναν κακό. Εννοείται. Δηλαδή ξεκινάει με μια αποτυχία, ενώ θα μπορούσε να μην έχει αποτυχία. Να δουλέψει 5 χρόνια, 4 χρόνια. Ναι. Ας πληρώσει ο μπαμπάς τόσα λεφτά έχει. Ας πληρώνει όλη την Eurovision τέλος πάντων, δεν μας κόβανε. Ελάτε βρε παιδιά, ελάτε. Λοιπόν, κάντε κάποια στιγμή κάτι καλό στη ζωή σας αυτή η κρατική.
Κάντε κάτι. Ξέρεις κάτι, αυτοί που είναι στην κρατική τηλεόραση την έχουν δει ότι ρε Ζαμάν Φούκυρ Παναγιώτη, εντάξει τώρα, δεν μας κουνάει κανένας. Ναι. Και κάνουν λάθη επί-λαθών. Όπως όλο το δημόσιο. Ναι, λάθη επί-λαθών. Δηλαδή, εγώ να καταλάβεις, μια μέρα είναι μια μεσημεριανή εκπομπή, μια Ξαντιά κοντή, που μου βγαίνει με την αλογουρά και τα μαλλιά έτσι, και γράφω στο Facebook, ωραία, ήρθε η ώρα να σφουγγαρίσουμε. Η παρουσιάστρια δεν την νοιάζει, είναι στην ΕΡΤ. Με είδανε, από τότε έβαλε extensions και παρουσιάζεται. Δηλαδή, δεν μπορείς να βγεις στην τηλεόραση όπως είναι να σφουγγαρίσεις, να σκουπίσεις. Πρέπει να σέβεσαι τον εαυτό σου πρώτα και μετά το κοινό. Και πάμε στο τεσάρι που έδωσε η Ελλάδα στην Κύπρο. Άλλο τραγικό. Εγώ ήμουνα κατά το ότι επειδή είναι η Κύπρος και είναι τα αδέρφια μας να δίνουμε 12. Αλλά είμαι και κατά σε αυτό. Έτσι γινότανε τόσα χρόνια. 12 δηλαδή η Κύπρος σε εμάς και είναι στην Κύπρο. Γιατί το κάνουν και οι άλλες χώρες. Και μια χαρά παιδί αυτό. Μια χαρά ήταν. Και δίνουν 4. Τι 4 καλέ, γιατί δεν έδωσε εσένα. Δεν τρέπεστε λίγο. Δεν τρέπεστε. Λίγο τσίπα δεν έχετε ρε. Λίγο. Τι είναι αυτά τα χάλια. Τουλάχιστον δώστε 8. 4. Συγχύστηκα. Πάμε στον πρόεδρο της καρδιάς μας, τον Μπουρνάζη. Για πάμε λίγο να φτιαχτούμε. Για πάμε λίγο. Ο πρόεδρος της καρδιάς μας εκεί, με τα κεμπάπ για ορτουλού, τα κεμπάπ κασερλί, τα σουβλάκια. Τα μπουλέ. Ναι. Τέλεια. Τα κιουνεφέ. Τις πορτοκαλόπιτες, σοκολατόπιτες, αυτά είναι τα επιδόρπια μετά. Κεμπάπ κασαρλί, γεμιστά, ψητές πιπεριές, πω τη βλέπω τώρα. Ναι, είναι ένα μαγαζί το οποίο είναι στον Μπουρνάζη. Είναι ακριβώς απέναντι είναι η πλατεία και έχει και ένα γάτο τον πρόεδρο, ένα σπρώμαυρο, πολύ τον αγαπάω. Μόλις πηγαίνω, του λέω πρόεδρε και έρχεται. Του βάζω πάντα μία μερίδα γύρω. Μερικές φορές τρώει, μερικές φορές δεν τρώει, με κοιτάει. Θέλει χαδάκι, του κάνω έτσι το κεφάλι. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, ευχαριστούμε και τον πρόεδρο, ευχαριστούμε για τη στήριξή σας, όλους τους χορηγούς και πάμε να υποδεχτούμε έναν πολύ καλό λαϊκό τραγουδιστή. Αδικημένο όμως, γιατί δεν τον έχουν πολύ προβάλλει. Ενεργό επί σειρά ετών, θα τα πούμε στην πορεία. Ο οποίος εμφανίζεται στο Terra Live Stage Δεκαιλίας 54 μαζί με τον Βασίλη Μητρόπουλο. Κώστας Πένιντας, δώσε! Σου κάνουμε και διαφήμιση, Καρεμπά. Έχει το νου. Όλοι οι σταθμοί παίζουνε τώρα την πληγή σου κι εγώ σε ψάχνω στο μυαλού την ησυχία. Μα οι αναμνήσεις με καλούν στην εκπομπή σου και στείνει ο πόνος μου τα πιο μεγάλα ηχεία. Ακυκλοφόρητο τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τ' ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τ' ακούω πια παντού και κάθε ώρα. Ακυκλοφόρητο τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τ' ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τ' ακούω πια παντού και κάθε ώρα. Όλοι οι σταθμοί παίζουνε τώρα αρρωστημένα κι εγώ με δάκρυα κατεβάζω τις εντάσεις. Μα η μεγαλύτερη κραυγή βγαίνει από μένα όταν την τρέλα μου την κάνω παραστάσεις. Ακυκλοφόρητο τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τ' ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τ' ακούω πια παντού και κάθε ώρα.
Ακυκλοφορεί το τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τα ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου, και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τα ακούω πια παντού και κάθε ώρα. Ακυκλοφορεί το τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τα ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου, και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τα ακούω πια παντού και κάθε ώρα. Ακυκλοφορεί το τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τα ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου, και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τα ακούω πια παντού και κάθε ώρα. Μπράβο. Καλώς όρισες. Τι ωραίο τραγούδι, καλώς όρισες. Πού να μιλάω, στο μικρόφωνο? Όχι, δεν χρειάζεται. Το μικρόφωνο εδώ. Το μικρόφωνο μόνο για να τραγουδάς. Ναι. Καλώς σας βρήκα. Πώς λέει το τραγούδι «Πρεμιέρα της τρέλας μου», πώς λέει ο στίχος? Το τραγούδι που τραγούδισα, ναι, ακυκλοφόρει το τραγούδι η μοναξιά μου. Ένα στίχο που έλεγε προηγουμένως της τρέλας μου παρασκήνιο, πρεμιέρα, πώς το έλεγε? Όλοι οι σταθμοί παίζουν τώρα αρρωστημένα, ναι, και εγώ με δάκρυα κατεβάζω τις εντάσεις. Ναι. Μετά? Μα η μεγαλύτερη κραυγή βγαίνει από μένα όταν την τρέλα μου την κάνω παραστάσεις. Αυτό πολύ μ' άρεσε. Ναι. Πολύ μ' άρεσε. Ναι. Ποιος το έγραψε αυτό? Ο Κόρδας, ο στιχουργός. Γεια σου ρε Κόρδα, να σε καλά να γράφεις. Και τη μουσική την έχει γράψει ο Νίκος ο Γεωργόπουλος. Ναι. Φίλος μου, μεγάλο μπουζούκι. Βέβαια. Έχω συνεργαστεί πολλές φορές μαζί του. Τεράστιος. Να είναι καλά. Τι ωραίος στίχος. Είναι ωραίο τραγούδι, ωραία μουσική, ωραίο στίχος, έδεσε καλά. Ναι. Κυκλοφορεί τώρα 8 μήνες, μεγάλη επιτυχία, παίζει στα ραδιόφωνα. Μπράβο, όλα καλά. Μου, όλα τα καλά. Πόσες δουλειές έχεις, προσωπικές? Δισκογραφικές εννοείς. Έχω 6 μέχρι τώρα. 6. Πόσα χρόνια είσαι, Κώστα? Επαγγελματικά τραγουδάω 26 χρόνια εγώ τώρα. Α, τραγουδάς πολλά χρόνια. Ναι, από το πού 1995. Από Αθήνα ξεκίνησες και τραγουδάς? Αθήνα, ναι, ξεκίνησα στο Λανότε, σε ένα μπουζουξίδικο της εποχής που δουλεύαμε 7 μέρες τη βδομάδα χωρίς ρεπό, ασταμάτητα. Άλλες εποχές. Άλλες εποχές. Ναι, εντάξει. Με ποιους ήσουν, θυμάσαι η πρώτη συνεργασία? Τότε εγώ ήμουνα με το Μάνθο το Ζολότα, ένα τραγουδιστή έτσι, που τραγουδά και πολύ ωραία, τον Τόλι Βοσκόπουλο. Καλός καλλιτέχνης και καλός άνθρωπος, να είναι εκεί καλά που είναι. Πού είναι? Νομίζω στο Λονδίνο είναι. Α, ωραία. Νόμιζα τι είπα. Είχαμε κάποιον άλλον, σε ένα Σπύρο Χαλκιόπουλο τότε έπαιζε. Τραγουδί και τον Ταλάρα. Και εμένα τότε, επειδή ήμουν στο ξεκίνημα, με είχαν για μοντέρνο και έλεγα. Ναι. Τους σημερινούς μοντέρνους. Τους τότε τραγουδιστές τους μοντέρνους. Λιβιεράτος τότε που ήταν. Ναι, μπαμ και κάτω. Ενώ είσαι λαϊκός τραγουδιστής εσύ. Ναι, είμαι λαϊκός τραγουδιστής. Ναι, γνήσια λαϊκά. Είναι λαϊκός και κάνει κάτι αμανέδες. Πω ρε παιδί μου. Όποτε πάω στο μαγαζί, με στέλνει για τσάι. Δηλαδή με φτιάχνει ανελαίητα. Δεν είναι η φωνή μόνο. Είναι το ότι ρε παιδί μου έχεις ένα τσαμπουκά, έχεις ένα τσαγανό, έχεις... το ζεις, το νιώθεις και αυτό λόγω το μεταδίδεις. Το γουστάρει αυτό που κάνει, έχει χαρά για αυτό που κάνει. Πρέπει να αγαπάς αυτό που κάνεις και να έχεις πάθος με αυτό που κάνεις. Φαίνεται. Οτιδήποτε. Ναι, Βαθιάρης είσαι. Τι ζώδιο είσαι? Είμαι ζυγός. Α, γι' αυτό, ναι. Ερωτιάρης είσαι? Ερωτικά βγάζετε. Παντρεμένος είσαι? Όχι, δεν είμαι ελεύθερος. Να παντρευτείς, πω τι περιμένεις. Τυχερά είναι αυτά. Τώρα βρίσκεσαι μαζί με τον Βασίλη Μητρόπουλο. Τώρα εμφανίζομαι σε ένα μπουζουξίδικο πίστα κανονικά, γιατί έχουν εκλείψει πια από τη ζωή μας αυτά τα μαγαζιά και τραγουδάμε στις καφετέρειες και στα καφενεία. Λοιπόν, τραγουδάω σε ένα κέντρο διασκέδασης, το οποίο... Αγάπες μου, φιλιά! Το οποίο έχουμε κάνει και ανακαίνιση να πω στον κόσμο και το έχουμε μεγαλώσει στο χώρο και είναι πολύ ωραίο. Είναι στη Νέα Φιλαδέλφια, στη Δεκελίας και λέγεται Terra Live Stage. Με τους άλλους μαζί είσαι? Κάθε Παρασκευή Σάββατο εμφανίζομαι εκεί με τον Βασίλη τον Μητρόπουλο και την Έφη Πάνου. Ναι. Και τη Μαρία Παϊτέρη, τη Μέρη που είναι φίλη Μαρία μας, Παϊτέρη, καλή καλλιτέχνης. Ελένη Γαριφαλάκη. Η Γαριφαλάκη που είναι φωνάρα. Το Ξαφάκι λέω, το μπουζουξί. Ο Γιώργος Ξαφάκης παίζει μπουζούκι και ο Μανώλης Παλαιολόγου είναι ο μάιστρος. Ναι, και το κλαρίνο. Ο Χρήστος Οικονόμου. Να τους και λέμε το όλους Μπερλέκι. του Μπερλέκη. Και μία που κουνιέται και η άλλη μία με φωτιές. Οριεντάλ είναι αυτά, έχουμε την
Ειρήνη Ταμπασάκη και την Κλειό μας. Περνάς. Τέλεια. Δώσε, πάμε. Πάμε. Δώσε άσμα στο λαό. Δώσε πόνο. Τσιφτετέλεια. Πήγαμε για τη Τσιφτετέλεια. Για κουνηθείτε, Πού είναι τα Τζόρις τα Black? Εσύ μου λες πως μ' αγαπάς, μα εγώ θυμάμαι εκείνη. Στα μάτια σου τα μάτια της, εικόνα που δεν σβήνει. Μόνο ένα θαύμα η πληγή μου κλείνει, να σου να εκείνη που φυλάω τούτη τη στιγμή, να σου να εκείνη μόνο μια στιγμή, μέσα στην καρδιά μου υπάρχει μόνο αυτή. Μόνο ένα θαύμα η πληγή μου κλείνει, να σου να εκείνη που φυλάω τούτη τη στιγμή, να σου να εκείνη μόνο μια στιγμή, μέσα στην καρδιά μου υπάρχει μόνο αυτή. Πήρε φωτιά η καλαμαριά απ' τα γλυκά σου τα μάτια, τρελαίνεις τους καρτάσιδες και γίνονται κομμάτια. Με τρελανές και μένα καλαμαριώτησα, Σμυρνιά προσφύγω πουλά, Σαλονικιώτησα. Μια φωτιά πήρε η καλαμαριά και η καρδιά μου μια βραδιά για σένα Θεσσαλονίκια μου. Στο παιδί μπαξίσει 5 τα λίρα χρυσά, άιντε να μας τραγουδήσει 2 σμυρνέικα παλιά. Να μου το πει το όνομα, ναι, και ας πεθάνω ματώνε. Εγώ είμαι πρόσφυγας ξεριζωμένος και με σμυρνέικα παλιά νανουρισμένος. Εγώ είμαι πρόσφυγας ξεριζωμένος και με σμυρνέικα παλιά νανουρισμένος.
έχω αποκτήσει, πρόσφυγα στη ξένη γη. Σου τα δίνω όλα μπαξίσει και τραγουδάω στην αυγή. Πες το καλέ το όνομα, ναι, και ας πεθάνω μακρόνε. Εγώ είμαι πρόσφυγας ξεριζωμένος και με σμυρνέικα παλιά νουρισμένος. Εγώ είμαι πρόσφυγας ξεριζωμένος και με σμυρνέικα παλιά νουρισμένος. Και με σμυρνέικα παλιά νουρισμένος. Εγώ είμαι πρόσφυγας ξεριζωμένος και με σμυρνέικα παλιά νουρισμένος. Αυτά είναι τραγούδια βασικά. Ναι, αυτά είναι τραγούδια. Στράτος, που είναι εδώ και 60 χρόνια. Και μόλις πιεις 2 ποτάκια, τη βρίσκεις και σηκώνεις και χορεύεις, κάνεις τη ζημιά σου. Έτσι. Ναι, γιατί πρέπει τα Ελληνόπουλα. Και δεν χάνονται ποτέ τα τραγούδια. Ποτέ. Αυτά είναι διαχρονικά γνήσια λαϊκά τραγούδια. Τα Ελληνόπουλα πρέπει να μάθουν ότι εμείς είμαστε Ελλάδα. Δεν είμαστε εμείς Αμερική. Έτσι. Δηλαδή, εντάξει, το τραγούδι τι είναι, για να σου φτιάξει την ψυχή, να εξωτερικεύσει τα συναισθήματά σου, τα παραπονά σου, τα άγχη σου, την τρέλα σου, όλα. Δυστυχώς. Έχει εκλείψει πάρα πολύ το γνήσιο λαϊκό τραγούδι στις μέρες μας. Του κάνουν πόλεμο εδώ και χρόνια όλες οι εταιρείες. Ναι. Υπάρχουν πολύ καλοί λαϊκοί τραγουδιστές στη χώρα μας, αλλά δεν τους θέλουν. Προωθούν το μοντέρνο τραγούδι το ευρωπαϊκό και έτσι. Αλλά όμως παρόλα αυτά, αν δεν πεις λαϊκό τραγούδι στα μαγαζιά, μετά από κάποια ώρα δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Βέβαια, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Εσύ λες και πολύ ωραία του Μαργαρίτη. Λέω Μαργαρίτη, πολλά τραγούδια βέβαια. Λέω Καζατζίδη, πολλά, Αγγελόπουλο, Διονυσίου, Γαβαλά, Περπινιάδη, παλιά ρεμπέτικα. Όλοι αυτοί οι παλιοί λαϊκοί τραγουδιστές οι γνήσιοι της χώρας μας. Βέβαια, ρε παιδιά, πώς θα πάμε στα μπουζούκια. Έχω πάει ένα βράδυ που εκεί στο Γκάζι ήμασταν. Που με έχει τρελάνει και έχει πάει πρωί και έχω πάρει τα μπουκάλια και τα καίω και ανάβω φωτιές. Πού ήτανε? Δεν θυμάμαι το ποιο μαγαζί, ναι. Το είχε ο Σταύρος. Δεν θυμάμαι κι εγώ, ή στο Γκάζι ήταν, τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι. Λοιπόν, είσαι ένας τραγουδιστής. Έξερες πολλές φορές, εντάξει, τώρα που να θυμάμαι τώρα. Είσαι ένας τραγουδιστής που κάνεις πάρα πολύ κέφι, που δεν θέλω να τελειώσεις να φύγεις. Τον τραγουδάς, λέω, ας μην κατέβει ακόμα, γιατί δεν θέλω να κατέβεις. Δηλαδή με φτιάχνεις, μου φτιάχνεις την ψυχή μου. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι ωραίος λαϊκός. Όχι, έτσι είναι. Ναι. Και πρέπει να σε μάθει ο κόσμος. Μακάρι να κάνεις μια επιτυχία. Εγώ στο εύχομαι από καρδιάς. Πάρτε τον βρε παιδιά για μια συνέντευξη στα πιο μεγάλα κανάλια. Αφού ξέρεις κορίτσια. Ρε Φόφη, δεν ξέρεις. Πάρτε τον τηλέφωνο. Θα κάνει και κανένα σκανδαλάκι. Έχει να σας πει πολλά. Τώρα δεν θέλω να τα βγάλω όλα. Τώρα που είπες το σκανδαλάκι, πρόσεξε τώρα. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω κάνει ένα καινούριο τραγούδι. Ναι. Το με λάθος τρόπο μ' αγαπάς. Ναι. Και θέλω να το προωθήσω, να πω σε κάποιο μεγάλο κανάλι να μ' ακούσουν. Ναι. Πήρα λοιπόν κάπου τηλέφωνο, μιλάμε με μια δημοσιογράφο, ξέρει Φόφη. Μου λέει ναι, λέει, για να σας βγάλουμε, λέει, πρέπει να κάνουμε μια ιστορία. Ότι είστε με κάποιον, έτσι ότι είναι. Αυτό, ότι εκείνο. Ναι. Της λέω δεν θέλω. Ναι. Εγώ θέλω να ασχοληθείτε με μένα. Είμαι η Εύη Κρανιδέλη που είμαι από το 1982 ενεργή, στιχουργός, συνθέτης, τραγουδίστρια, παρουσιάστρια, αγωνίστρια. Ο κόσμος έλεγε όμως... δεν αξίζω, συγγνώμη, δεν αξίζω να ασχοληθείτε με μένα, μην ασχολείστε. Αλλά εγώ να πω ότι ξέρετε, έμεινα έγκυος από τον Πάριο. Αυτό. Έτσι θα αρχίσω με το όνομα. Για να πουλήσεις, για να πουλήσεις. Και έριξα το μωρό, γιατί δεν ήθελε ο Πάριος και να ασχοληθείς με μένα. Ποτέ να μην ασχοληθούν. Μα δεν φταίει η τηλεόραση. Ο κόσμος φταίει, γιατί ο κόσμος τα ζητάει. Όχι, αυτά θέλουν. Ο κόσμος. Αυτοί φταίνε, γιατί αυτοί νομίζουν ότι με το που θα κάνεις την Ινδρικά,
ότι θα έχεις τηλεθέαση. Και ποια είναι η αξία σου. Και ποια είναι η προσωπικότητά σου. Ποια είναι. Άσε ρε τώρα. Άσε τώρα, έχουν πέσει τα νούμερα πάρα πολύ. Εντάξει. Έχουν κάνει το τραγούδι εμπόριο βασικά γενικά. Να σου πω. Έχουν χαθεί αξίες. Εγώ μιλάω για την τηλεόραση. Προσπαθούν να πουλήσουν με άλλα πράγματα και όχι με την αξία. Που δεν μπορείς να δείξεις. Δηλαδή, αν είσαι σε μια μεγάλη εταιρεία, θα πάρει εταιρεία και θα εμφανιστείς. Εάν δεν είσαι, θα εξαφανιστείς. Αυτά. Και την παλεύεις μόνος και προσπαθείς. Έτσι είναι. Ωραία. Δεν πειράζει. Εμένα με ενδιαφέρει να έχω αξιοπρέπεια. Στην Ελλάδα, όχι στο εξωτερικό. Αυτό συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Σε αυτή τη χώρα συμβαίνουν όλα τα παλαβά, όλα τα πουλημένα και όλα τα πληρωμένα. Αλλά υπάρχει και το ραδιόφωνο που κάνει πολύ καλή δουλειά. Ναι. Βέβαια, και εκεί η αλήθεια είναι. Πήρα εγώ τηλέφωνο, θέλω ένα αγγελιώσιμο, μου είπανε. Ναι. Και θέλουν 3.000 το μήνα για να παίξουν ανάλογα το τραγούδι το σταθμό. Μου είπανε. Ναι. Και λέω, σε τι τα θέλετε, σε δολάρια, σε ευρώ, σε παλιά ελληνικά. Ανάλογα, για πόσες φορές, αν θέλεις μήνα, αν θες κάθε μέρα, ανάλογα. Τέλος πάντων, αλλά βοηθάει. Εγώ και ο Κώστας πιστεύω είμαστε ευχαριστημένοι. Γιατί το σύστημα είναι ένοχο. Μεγάλη μα τραγουδάρα. Δεν το δίκασε κανείς. Μεγάλη τραγουδάρα. Ποιος θα δικάσει, αφού είναι οι ίδιοι. Το σύστημα δεν το δίκασε κανείς. Άστο τώρα. Λοιπόν, Κώστα, αφού είσαι εδώ, θα με βοηθήσεις να κάνω μία κλήρωση. Δίνουμε σήμερα ένα πάρα πολύ ωραίο κολλιέ μαργαριταρένιο που το λέμε συνέχεια. Από το Brillant. Από το Brillant, Ερμού 18. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο κέντρο της Αθήνας. Την άλλη εβδομάδα θα δώσουμε κι άλλο. Τώρα αυτή τη εβδομάδα έχουμε αυτό. Το έχω βάλει πολλές φορές. Σήμερα θα μπει στο σοκουλάκι του να έρθει όποιος είναι ο τυχερός να το πάρει. Λοιπόν, μισό λεπτάκι να σου πω τώρα. Θα ήθελα έναν αριθμό από το 1 ως το 237. Είναι μαζί το δικό μου Instagram, το δικό μου TikTok. Από το 1 έως το 237. Α, το τελευταίο ο τυχερός. 237. Μην βάζεις να ψάχνει τώρα. Ναι. Μισό λεπτό. Ψάξε με, δεν θα το βρεις. Ψάξε λοιπόν. Μέχρι... έχουμε ένα λεπτό. Ναι, να μην πάψεις τηλεόραση δεν είναι καλή όμως. Ναι, συγγνώμη τώρα. Εντάξει. Λοιπόν, η κυρία Ευαγγελία Λεβιζάκη, ας επικοινωνήσει μαζί μας, θέλουμε και εμείς μήνυμα. Και σε έρθει από εδώ να το παραλάβει από το σταθμό ή ζωντανά από την εκπομπή μας, από ό,τι νομίζει. Ναι, ζωντανά, τι να πούνε ότι το πήραμε εμείς και δεν το δώσαμε. Ζωντανά, θα την περιμένουμε στην επόμενη εβδομάδα να της παραδώσουμε το κολλιέ. Ωραία. Την επόμενη ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας στέλνω μήνυμα, εγώ στο μόλις τελειώσω. Ναι, γιατί δώσουμε λόγο και στη γυναίκα που μας το έδωσε. Εννοείται. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και υπόψη θα έχουμε και κάποια κοσμήματα από τον Brillant, διότι έχει και πάρα πολύ καλές τιμές, είναι και εργαστήριο. Τέλειες. Και εγώ της είπα ότι μια που κάνω μια εκπομπή μαζί με τη Φόφη, δώσ' μας κάποια με ειδικές τιμές να τα δώσουμε σε χαμηλή τιμή. Εκτός τα δώρα. Έχει και ασημένια. Εκτός τα δώρα. Εκτός τα δώρα, ναι. Ναι, λοιπόν, έχει κάνει και χοντρική. Πάμε τώρα στον Κώστα. Κώστα, τι θα ήθελες, αν ξεκινούσες τώρα, τι θα ήθελες να κάνεις που δεν έχεις κάνει? Που το έχεις μετανιώσει και λες, θα πρέπει να κάνω αυτό και δεν το έκανα. Ναι, έχω μετανιώσει για κάποια πράγματα. Θα ήθελα να κάνω παραπάνω δισκογραφίες από πιο νωρίς, γιατί άρχισα να ξεκινήσω να μπω. Θα ήθελες να πας σε μεγαλύτερη εταιρεία, ίσως? Ναι, εντάξει, τα άλλα τα χρόνια τότε, μην τα συγκρίνεις. Τότε δουλεύαν τα μπουζούκια όλα. Μετά καταρρεύσαμε με τα μνημόνια. Ναι. Κλείσαν εταιρείες, κλείσαν δισκοπολίες, κλείσαν τα πάντα, πέθαναν οι δίσκοι, τέλος. Ούτε υποστηρίζουν εταιρείες πια. Επειδή συγκρίνουμε λάθος εποχές, θα ήθελα να κάνω δισκογραφία πολύ πιο πριν από ό,τι ξεκίνησα να κάνω. Και θα ήθελα να κάνω και καλύτερες επιλογές κέντρων διασκέδασης που τραγούδισα. Με ποιον θέλεις να έκανα κάποια λάθη στις επιλογές, γιατί πήγες σε μαγαζιά που δεν έπρεπε να πας. Ναι, κοίταγα πιο πολύ το χρήμα. Να σου πω κάτι όμως, εντάξει, και εγώ το ίδιο έκανα. Θέμα επιβίωσης όμως. Όταν τραγουδούσα. Αυτό είναι η βασική σου δουλειά. Ναι, οπότε. Κοίταξε, και θα μπορούσα να κάνω πιο πολύ υπομονή και να περιμένω κάτι καλύτερο να πάω παρά να. Όπου μου λέγανε και να πήγαινα και από εδώ και από εκεί και να χαραμιζόμουν. Τα ίδια έκανα κι εγώ. Γιατί τραγουδούσα εδώ και μου δίναν 3.000 τη βραδιά. Και μου δίνει η Λάρισα 25. Θα καθόμουν εγώ στα 3. Πήγα στα 25. Με αποτέλεσμα να με ξέρει η Αθήνα. Δεν θα τραγουδάω τόσα χρόνια και να έχω τον δουλέψει σε 30 μαγαζιά στην Αθήνα και σε 5.000 μαγαζιά στην Ελλάδα. Αλλά δεν έχω μετανιώσει. Εγώ καλά έχω περάσει. Όχι, ούτε έχω μετανιώσει. Εντάξει, τα καταφέρνω 26 χρόνια. Δεν έχω μείνει ποτέ από δουλειά. Πάντα έχω δουλειά, πάντα έχω τον κόσμο μου. Σε ακολουθεί ο κόσμος σου. Σ' αγαπάνε. Καλά είμαι. Τώρα έκανες αυτό το τραγούδι, κυκλοφόρησε το τραγούδι Μοναξιά μου.
Σε ποια εταιρεία το έκανες? Εταιρεία δεν υπάρχει πια. Δεν το έκανες εταιρεία. Εταιρεία δεν υπάρχουν εταιρείες πια. Άμα εξαιρέσεις τη Sony και άλλη μία. Τι εταιρεία που κυκλοφορεί το CD από το περιοδικό? Από το περιοδικό. Το έκανες στο YouTube. Στο YouTube, ναι. Ωραία. Στο YouTube. Και θα κάνεις κάτι άλλο ή θα αφήσεις? Παίζεις τα ραδιόφωνα, το κομμάτι και ό,τι μπορώ. Απλά δεν υπάρχει κέρδος για σένα. Ναι, όχι. Γιατί δεν υπάρχουν πωλήσεις. Μάλιστα. Παλιά υπήρχαν δισκοπολία και πήγαινες και έπαιρνες το δίσκο, αν θυμάσαι. Τώρα δεν υπάρχει καν δισκοπολία. Δεν υπάρχει κασέτα ακόμα. Τίποτα. Τελειώσανε τώρα όλα. Τελειώσαμε. Μπαίνεις στο ίντερνετ, πατάς ένα κουμπί. Ούτε CD δεν υπάρχουν, τα πουλάνε λαθρέα πια. Τώρα υπάρχουν μουσικές ψηφιακές πλατφόρμες. Μπαίνεις στο Spotify. Σε αυτά. Πληρώνεις Spotify, πατάει το κουμπί ο νεαρός, το ακούει στα ακουστικά στο γυμναστήριο. Τελειώνουν όλα. Το βγάζει στο TikTok. Ποιον τραγουδιστή έτσι έχεις ορόσημο στη ζωή σου? Παλιό εννοείς? Παλιό εννοώ. Εντάξει, για μένα ο κορυφαίος είναι ο Καρατζίδης ο Στέλιος. Ναι. Μετά μου αρέσει πολύ ο Αγγελόπουλος ο Μανώλης, Διονυσίου ο Στράτος. Αυτοί οι τρεις. Από αυτούς έμαθα να τραγουδώ, αυτούς μελέτησα δηλαδή έτσι. Από τους σημερινούς? Από τους σημερινούς. Τους σημερινούς τελευταίας 20 ετίας εννοώ. Αυτό, ναι. Θεωρώ κορυφαίο λαϊκό τραγουδιστή τον Πασχάλη τον Τερζή. Ο οποίος αποχώρησε βέβαια. Βασίλης Καράς, Σταμάτης Γονίδης, Αδαμαντίδης ο Θέμης, ο οποίος είναι πολύ μεγάλος τραγουδιστής. Όλοι αυτοί οι καλοί τραγουδισταράδες. Ναι. Και ο Ρέμος οι λαϊκοί τραγουδιστές. Καλός δε, και ο Ρέμος. Δεν είπα δεν είναι καλός, λέω του γούστου μου. Μ' αρέσει το λαϊκό τραγούδι, μ' αρέσουν οι λαϊκοί τραγουδιστές. Δεν σου πω ότι δεν είναι καλός. Και ο Πλούταρχος είναι καλός, αλλά λέει τραγούδια ερωτικά, τα οποία δεν αγγίζουν. Ο Μελάς, ο Τερλέγκας. Καλά, εμένα μου αρέσει πολύ και ο Βασίλης, ο Τερλέγκας. Μ' αρέσει πάρα πολύ και είναι και ένας άνθρωπος πολύ χαμηλών τόνων, ο Βασίλης. Και εντάξει, πάντα τον ακολουθώ όπου πάει, τον ακούω. Πάμε να ακούσουμε το επόμενο άσμα. Σε ευχαριστώ σου λέω. Σε ευχαριστώ σου λέω. Πολύ δυνατό, παλιό το πρώτο μου τραγούδι. Α, πολύ ωραίο. Το ξέρω. Η κυκλοφορία πότε έγινε η πρώτη κυκλοφορία? 99. Το 1999. Ωραία. 9 και 9, 18 και 1, 19. 1 και 9, 10. Γι' αυτό έγινε σου ξέρω. Έχω κάνει 3-4 ζεμπέτικα με μεγάλη επιτυχία, δεν μπορώ να πω, έχουν ακουστεί εδώ και 15 χρόνια. Θα κάνω ρούμπα της Φετέλη σίγουρα. Γιατί δεν κάνεις Καρσιλαμά? Το Σεπτέμβριο, ναι. Καλή ιδέα που ακούσαμε πριν. Ναι. Και είπε ότι έχει εκλείψει τελείως αυτός ο ρυθμός, αυτή η δισκογραφία, ο Καρσιλαμάς. Δεν τον κάνει κανείς. Καλή ιδέα, θα το σκεφτώ. Αν βρω κάποιο καλό στίχο με καλή μελωδία. Γιατί αφού λείπει, για να μπουν και κάτι και μπίτια μέσα. Τώρα σου Καρσιλαμάς ξεσηκωτικό. Ναι, και δεν υπάρχει, δεν βγάζει κανείς πια Καρσιλαμά, κανείς τραγουδιστής. Οπότε κάνετε διαφορά εσύ. Δεν μου λες, όταν τραγουδάς αυτό το πώς το κάνεις αυτό το πράγμα, ρε παιδί? Ναι, μόνο εσύ το κάνεις αυτό. Και ξεσηκώνει και την ώρα. Ναι, ξεσηκώνει. Να σου πω, γιατί σε λίγο θα κλείσουμε. Για σηκώ λίγο να μου κάνεις αυτό το τουρ τώρα. Πώς το κάνεις? Ναι, και πες και τραγούδι μαζί. Εγώ είμαι πρόσφυγα ξεριζωμένος και με σμυρνέικα παλιά νανουρισμένος. Σε ευχαριστώ σου λέω που με αγκαλιάσες. Εσύ με ταξιδεύεις σε άλλες θάλασσες. Ακυκλοφορητό τραγούδι η μοναξιά μου, γιατί τ' ακούω μόνο εγώ και η καρδιά μου. Και έχει γίνει επιτυχία από τώρα, αφού τ' ακούω πια παντού και κάθε ώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε Κώστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Υγεία και αγάπη μόνο. Εμείς για σας. Αγάπη μόνο και υγεία. Να είστε καλά. Αγάπη μόνο. Αγαπιέστε μεταξύ σας. Να μην ζηλεύετε ποτέ αν ο άλλος πήρε σπίτι καινούριο, αυτοκίνητο καινούριο. Να το χαίρετε. Ούτε το επόμενο να ζηλεύετε. Τι κάνετε εσείς? Αυτά. Αγάπη μόνο. Αγάπη μόνο. Σας αγαπάμε και καληνύχτα σας.